γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω. Γουστάρεις? Δώσε! Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω. Γουστάρεις? Δώσε! Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω. Γουστάρεις? Δώσε! Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω. Γουστάρεις? Δώσε! Εσείς κορίτσια του κόσμου, ο βασιλιάς ο πρώτος σας μιλά, ο Τζούλιαν. Να δω κορίτσια εδώ στο χορό να μπαίνουν, στο χορό να μπαίνουν με κορμιά σφιχτά, γερά και ωραία. Ωραία, είσαι καλή και δίχως καλλίντικα. Είναι καγλίκια που δεν θέλει φτιασίδια. Δίχως καλλίντικα. Είναι καγλίκια που δεν θέλει φτιασίδια. Φυσικαλώνει, φυσικαλώνει, φυσικαλό, φυσικαλό, φυσικαλώνει. Φυσικαλώνει, φυσικαλώνει, φυσικαλό, φυσικαλό, φυσικαλώνει. Τον ωκεανό σκίζεις με καμάρι σαν το Τιτάνικο. Είσαι γλυκιά τον ωκεανό σκίζεις με καμάρι σαν το Τιτάνικο. Είσαι γλυκιά τον ωκεανό σκίζεις με καμάρι σαν το Τιτάνικο. Είσαι γλυκιά τον ωκεανό σκίζεις με καμάρι σαν το Τιτάνικο. Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να